Μία από τις βασικές τεχνικές του δεξιού χεριού στην κιθάρα είναι το απογιάντο. Όταν παίζουμε απογιάντο, αφού χτυπήσουμε μία χορδή, το δάχτυλο που τη χτυπάει πάει και ακουμπάει στην αμέσως προηγούμενη χορδή. Η τεχνική αυτή προσφέρει σταθερότητα και δυναμώνει τα δάχτυλα του δεξιού χεριού. Γι' αυτό τη συνιστώ για κάποιον που ξεκινάει να παίζει τώρα κιθάρα. Για παράδειγμα, μπορούμε να διαβάζουμε κλίμακες με απογιάντο, κάτι που θα δούμε αργότερα. Το σημαντικότερο είναι ότι με το απογιάντο παράγουμε ένα δυνατό και καθαρό ήχο. Οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όταν θέλουμε να τονίσουμε μια μελωδία ή ένα μουσικό πέρασμα. Πάμε όμως να το δούμε στην πράξη με τις ακόλουθες ασκήσεις. Θα παίξουμε σε ανοιχτές χορδές για αρχή, για να μπορέσουμε να συνηθίσουμε την κίνηση, πάντα βέβαια αργά και σταθερά. Ξεκινάμε στην πρώτη χορδή, όπου ελεύθερη είναι η νότα μη, και παίζουμε πρώτα δείκτη μέσο με απογιάντο. Εδώ να διευκρινίσω ότι ο δείκτης συμβολίζεται με το αγγλικό I, ο μέσος με το M και ο παράμεσος με το A. Κουνάμε μόνο τα δάχτυλά μας και προσπαθούμε το χέρι μας να είναι χαλαρό. Αν θέλουμε, μπορούμε να μετράμε από μέσα μας τα 4 τέταρτα για να μπορούμε σιγά σιγά να καταλαβαίνουμε και το ρυθμό. Ή ακόμα καλύτερα να χρησιμοποιήσουμε μετρονόμο, ώστε το παίξιμό μας να γίνει ακόμα πιο σταθερό. Μετά αλλάζουμε δάχτυλα και παίζουμε με μέσο και παράμεσο. Η ίδια άσκηση μπορεί να γίνει και στη δεύτερη χορδή, όπου ελεύθερη είναι η νότα C. Πάλι με δείκτη μέσο και αλλάζουμε μετά μέσος παράμεσος. Αφού έχουμε σταθεροποιήσει την κίνηση των δαχτύλων μας στις δύο πρώτες χορδές ξεχωριστά, ξεκινάμε να κάνουμε και συνδυασμό. Δηλαδή, η πρώτη άσκηση είναι C, μη, με δείκτη μέσο. Και μετά, μέσος παράμεσος, πάλι σε 4 τέταρτα. Η δεύτερη άσκηση είναι μη C με μέσο δείκτη. Αλλάζει τώρα η σειρά των δαχτύλων όπως βλέπετε. Και μετά μη C με παράμεσο στη μη και μέσο στη C. Βλέπετε κάθε φορά το δάχτυλο σταματάει στην αμέσως προηγούμενη χορδή. Δουλεύουμε αρκετά αυτές τις ασκήσεις, ώστε σιγά σιγά να σταθεροποιηθεί η κίνηση των δαχτύλων και να δυναμώσουν τα δάχτυλα, ώστε να παράγουμε δυνατό και καθαρό ήχο. Μην ξεχνάμε να έχουμε χαλαρό το χέρι μας και όσο μπορούμε χτυπάμε τις χορδές με νύχι και δέρμα μαζί, ώστε να καταφέρουμε και έναν πολύ ωραίο ήχο. Ελπίζω να σας βοήθησε αρκετά. Στο επανειδήν.